τώρα η Τζέννη είναι χαλαρή, έτσι. Γιατί κάνετε τα αγόρια. Ναι. Ναι, λογικό, τη βλέπεις χαλαρή. Δεν την έχουν βάλει να κατεβάζει, είναι σε άλλη θέση. Το μπράβο Τζένι, έχει κάνει κάτι Τζένι. Πολύ μπράβο Τζένι λέει. Έχει πιάσει μπάλα. Ναι, βάλει και καλά. Α, δεν το είδα. Μα δεν είδες.
Παιδιά, γιατί δεν ξέρω τι δεν κάνω. Γι' αυτό δεν κατάλαβα την παίρνουν καλά. Δεν χειροκροτάει κανένας. Ναι, εσύ. Τι θεατές, τι ήθελα να κάνουμε. Καλημέρα, τι κάνεις? Μπράβο. Δεν απλά, δεν βλέπω πασαπόδο, αλλά δεν κάνει αυτό. Ναι, βάλαν αγώνια χωρίς τα μαλλιά, δεν γίνεται αλλιώς. Ναι. Τι έχουμε κοινωνία, παίρνουμε την μπάλα κυκλικά. 42. Μπράβο. Πάσες. Μπράβο, περνά. Ανοιχτά, Κυριακή, κινήσου. Μπράβο, ρε. Κυριακή, μένεις εκεί, νικήσατε δεύτερα, κινήσου. 24 δεύτερα. Αλλάξε! Πετάμε! Πάρε μπάλα κοντινά! Μπράβο! Πέρατη! Πέρατη! Μπράβο! Ωραία πάσα! Ωραία άμυνα! Ωραία άμυνα! Εκεί! Πάμε! Πάμε! Συνάκατε! Πάμε! Την Τρίτη τι ώρα είναι η συγκέντρωση? Νομίζω 8 με 9. Α, 8 με 9 είναι. 9 με 10 μεγάλο. Δύο συγκεντρώσεις. Μια έγραφε το χαρτί. Ποιο χαρτί, εσύ χαρτί. Η κόρη μου την έβαλε υπεύθυνη να φτιάξει εκεί πέρα, να δώσει κανένα δύο που λείπανε. Α, το παλιό λες εσύ, γιατί έστειλε μηνύματα. Α, ναι. Α, δεν το ήξερα. Ούτε εγώ έχω μήνυμα. Εσείς είσαστε στο Viper συνδεδεμένοι. Εμείς δεν έχουμε συνδεθεί. Και το έχω. Γιατί δεν χωράμε όλοι οι γονείς την ίδια στιγμή μέσα. Αυτό είναι το πρόβλημα. 9 Ιουνίου, ώρα 8, συνάντηση γονέων του Μίνι και εν συνεχεία των Κορασίδων 9 η ώρα. Στα γραφεία του Συλλόγου. Αυτό το έστειλε στις 3 έκτου. Εμένα η κόρη μου προχθές ξέχασε τα χαρτιά να τα φέρει και παίρνει τα κλειδιά του σπιτιού να ανέβει πάνω, να τα φέρει για να δώσει τα δύο κοριτσάκια. Φεύγοντας, έσπασε το κλειδί. Για τα χαρτιά που τελικά δεν χρειαζόταν να τα δώσει κιόλας εσύ και μετά. Άσε. Και ευτυχώς που δεν έμεινε μέσα το κλειδί, βγήκε και έσπασε. Δηλαδή έσπασε και βγήκε. Θα είχαμε να αλλάξουμε και κλειδαριά. Άρα στην κόρη μου δεν τρέπεσαι. Βρήκε στο μικρό κορίτσι. Πώς την πήρε κουμπιά. Μπράβο, ωραία πάσα, Βίβιαν, ωραίο βήμα. Συγχαρητήρια.
Ναι. Φύγε Δημητρά, φύγε Δημητρά, κοίτα την μπάλα Δημητρά. Κάνε μπάση με αυτό. Έλα ωραία Αναστασία. Έχει τη δίκη. Πού πας ρε Δημητρά, πού πας ρε κορίτσι μου εκεί, πού πας. Φύγε Δημητρά, φύγε Δημητρά. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Πήγαινε Δημητρά για rebound. Τι, τραυματισμός. Ναι. Έχει διάβασμα. Αυτά ξέρει. Αυτά ξέρει το παλικάρι. Φύγε χαρά. Πατάτα. Καλώς τους. Καλώς τον Νικόλα. Κάτσε γιατί η κάμερα. Ωραία. Άρε Καντήλη. Ωραία πάσα κάναμε. Έλα ρε παιχταρά! Ναι, τώρα χειροκροτάτε. Όταν έβαλε κόρη μου δεν χειροκροτήσανε. Δεν καταλάβω λίγο με λίγο. Έβαλε ο γιος μου. Ναι, ναι. Αλλά ήταν και ωραία η αυτοπροσωπή. Και φάουλ. Τι να μιλήσουμε, το πλάκα κάνουμε, δεν θα παρεξηγηθεί κανένα. Άμα δεν έχει αίματα, άμα δεν έχει τσαπουκά, άμα δεν έχει κάτι, δεν αγώνας. Πώς θα παρεξηγηθεί κάποιος. Λέει από ίδια. Ναι, ναι. Άκουσα. Ποιος το πει Μαρία, Πήγε ρε Χριστό. ναι, ναι. Ναι. Πήγε σε όμως. Μπράβο ρε, πολύ ωραίο ρε. Δεν έχεις σημασία. Έλα ρε Αντρέα. Μπράβο ρε παιχταρά. Σκέφτηκε έξυπνα, είδω. Έπαιξε έξυπνα.
βάψει και όλα στο σπίτι μαμά, δεν ξέρω. Πρώτα φορά έτσι και μετά δεν πειράζει ένα τριαντάκι, καλή πάση. Μπράβο ρε Χρήστο. Κάνε. Δώσ' του. Μπράβο ρε Χαρά. Πολύ ωραίο, μπράβο Χαρά. Καλό ήταν. Για το τι... Φύγε Δημητρά. Φύγε. Κοίτα και μπάλα. Είναι ότι δεν κάνει καθαρά δεκάλεπτο. Εγώ σε δεκάλεπτο το αλλάζω το δισκάκι και πρέπει να τα παίρνω όλα. Τώρα δεν έκανε... Πάντως να το έχεις βάλει, έχει 3 κλίμακες. Έχει high quality. Ναι, και το standard play. Standard και μετά και το low. Αν το βάλεις στο άλλο είναι 30 λεπτά. Ναι, όσο γράφει το... Και το όπως παρατηρήσω ότι δεν έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Δεν ξέρω αν υπολογιστής μετά αν θα τον αναγνωρίσει. Ωραίο ρε Δημητρά. Ωραίο, μπράβο. Έλα ρε Αστέρι! Πέρα! Λέω! Μπράβο ρε Κυριακή. Πού να κοιτάξεις, το έπιτα και μπάλα. Μπράβο Χριστίνα. Πέρα! Μπράβο! Ωραίο! Σήκω! Έλα. Πάμε άπλε εκεί! Δεν ξέρω! Πάμε! Ρε την κόρη μου ρε! Με κορίτσια παίζεις. Χριστό!
Κανόνισε. Ο άλλος περιμένει ο άλλος. Τι είναι, δεν έχει, Παντού. Πήγε, μπροστά, έχεις πάνω μπροστά. Ναι. Όχι ρε Αστέρι. Μακριά ήταν μωρική. Ωραίο. Ναι, εννοείται. Δεν πρέπει να το σπάσουμε. Μέτρα πιο αργά. Πω και να μπαινε. Σφύριξε και πρόλαβε και πήγε μέχρι το 0. Από το 10. Ο Γιάννη ρε και τα πάρε του. Όπα, πάλι. Το πόδι. Κι άλλο. Ή πόδι ή χέρι. Είναι και κάτω. Ωραίο ήταν. Κάτι προσπίσει. Εκεί που είσαι δεν φαίνεσαι καν. Άρε τριποντιάρι. Πού είναι να βρει. Δεν έχω στην αγορή μέσα και οι άλλοι έχουν διάγορες και είναι πιο καλύτερο. Αλλά έχει την τζέμι όμως.
Μπράβο, ωραίο ήταν, ωραίο, ωραίο. Καλό ήταν να... Έλα ρε, σε μαρκαρίσου. Ο Γιάννης είναι. 5, 4, 3. Εντάξει, το έλειξε αυτό το ναι. Άσπρο μπορντό. Ένα, δύο, τρία. Ηλεκτροπολής!